και δοκιμάζω. Δεν παίζεται με μία παγωμένη τώρα ότι είναι η καλύτερη σαλάτα που υπάρχει τώρα αυτή τη στιγμή στο κανάλι μου. Cola Pede Albina, Cola Pede Albina, μπράβο, μπράβο. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και οι επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μου. Στο προηγούμενο βίντεο σας έχω κάνει μια ερώτηση, ποια από τις δύο συνταγές που θα φτιάξω θέλετε να φτιάξω πρώτη. Η πρώτη πρόταση ήταν πατατοσαλάτα με χταπόδι και η δεύτερη ήταν η μιλόπιτα στο τηγάνι. Οι περισσότερες κυρίες που μου γράψανε επιλέξανε να δείξω πρώτο τη σαλάτα και ύστερα την μιλόπιτα στο τηγάνι. Γι' αυτό λέω γράψτε περισσότεροι όταν βλέπετε ένα βίντεο και κάνω μια ερώτηση για να είναι η δημοσκόπησή μας λίγο πιο μεγάλη, να το πω έτσι, να συμμετέχουν περισσότερο άτομα. Προς το παρόν έχει ψηφιστεί αυτό σαν πρώτη συνταγή και λοιπόν πατατοσαλάτα με χταπόδι. Μία καταπληκτική σαλάτα άκρος υγιεινή, μπορεί να το προσφέρετε, να το φάτε ως κύριος πιάτο, εννοείται και το μεσημέρι και το βράδυ μπορείτε να το φάτε. Μεσογειακή σαλάτα στο έπακρον. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή, πατατοσαλάτα με χταπόδι, θα χρειαστούμε 5 μέτριες προς μεγάλες πατάτες, περίπου 1 κιλό χταπόδι, ένα μικρό κρεμμύδι ξερό, χυμός από 1 λεμόνι, περίπου μισό ματσάκι μαϊντανό, ελιές, κάπαρι, αλάτι πιπέρι, 100 ml ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας ξύδι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάμε βάζοντας τις πατάτες να βράσουν χωρίς να τους ξεφλουδίσουμε, μέχρι να γίνουν. Εδώ έχω πλοκάμια, περίπου με 1 κιλό μπορείτε να πάρετε για αυτή τη σαλάτα. Βάζουμε πάνω 2 φιλαράκια δάφνη και μερικούς κόκκους μαύρο πιπέρι. Και επειδή εμείς θέλουμε το χταπόδι μας να είναι σκέτο, δηλαδή όχι ξιδάτο, όχι κρασάτο, δεν βάζουμε τίποτα απολύτως στη κατσαρόλα. Βάζουμε σκέτο όπως είναι, γιατί θα αποβάλει τα υγρά του και θα μικρύνει πολύ σε όγκο, το ξέρουμε πολύ καλά, και το βράζουμε περίπου 1 ώρα, αλλά σε σιγανή φωτιά. Λοιπόν, οι πατάτες μας έχουν βράσει. Το δοκιμάσουμε με μαχαίρι. Αν βυθίζετε το μαχαίρι εύκολα, σημαίνει ότι έχουν βράσει. Οπότε, τις βγάζουμε. Μεταφέρουμε σε άλλο μπολ για να τα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν. Έτοιμες οι πατάτες μας, τις αφήνουμε να κρυώσουν, δεν τους περιχύνουμε με κρύο νερό, δεν χρειάζεται, θέλω να κρυώσουν έτσι. Έχει ετοιμαστεί και το χταπόδι μας, βγάζουμε,
μεταφέρουμε σε άλλο μπολ για να κρυώσει και το χταπόδι. Ωραιότατα. Δύο βασικά μας υλικά το έχουμε προετοιμάσει και πάμε να σας πω τα υπόλοιπα υλικά. Και ξεκινάμε με το κρεμμύδι, το οποίο το κρεμμύδι πρέπει να το μαρινάρουμε για να έχει πιο ήπια γεύση. Λοιπόν, το έκοψα το κρεμμύδι στα δύο και κόβω μισοφέγγερα, όσο γίνεται πιο λεπτά. Έχω βάλει να βράσει το νερό για να είναι καυτό. Έτοιμο το κρεμμύδι μας, το μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Περιχύνω το κρεμμύδι, το καλύπτω δηλαδή, το σκεπάζω, ανακατεύω και αφήνω για 5-7 λεπτά για να φύγει η πικράδα που έχει το κρεμμύδι. Πέρασαν 7 λεπτά και πάμε να το σουρώσουμε το κρεμμύδι μας, να ρίξουμε αυτό το νερό και να το αφήσουμε λίγο να στραγγίξουν. Έχει στραγγίξει το κρεμμύδι μας, το μεταφέρουμε ξανά στο μπολ. Μέσα στο μπολ ρίχνω ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, περίπου 8 γραμμάρια αλάτι, 4 κουταλάκια του γλυκού ξύδι. Ανακατεύουμε καλά. Και αφήνουμε να μαριναριστεί για 10 λεπτά. Ήρθε η ώρα να ξεφλουδίσουμε τις πατάτες μας, να τις προετοιμάσουμε. Θα πάρετε πατάτες βραστερές, αυτές που είναι για σαλάτα και το πουρέ. Και να βράσει η πατάτα μέχρι να γίνει και να το τσεκάρετε βυθίζοντας τη μητούλα από ένα κοφτερό μαχαιράκι και πρέπει να βυθίζεται εύκολα χωρίς αντίσταση. Όταν θα ρίξετε το νερό που είχαν βράσει οι πατάτες, δεν χρειάζεται να ρίξετε κρύο νερό. Απλά θα τα αφήσετε να κρυώσουν με το φυσικό τρόπο. Ετοιμάζουμε τις πατάτες μας, κόβουμε στα δύο. Και κόβουμε όχι πάρα πολύ χοντρούς κύβους. Περίπου τέτοιους.
Είναι έτοιμες οι πατάτες μας και πάμε να τα μεταφέρουμε σε ένα μεγάλο μπολ που θα τα ανακατέψουμε όλα τα υλικά. Μεταφέρουμε όλες τις πατάτες μέσα στο μπολ. Και πάμε να συνεχίσουμε. Και πάμε να κόψουμε τώρα το χταπόδι. Λοιπόν, κόβουμε, έχει βράσει. Κόβουμε κομμάτια όπως το κόβουμε όταν το κάνουμε ξιδάτο. Περίπου τα ίδια κομμάτια με τις πατάτες, το ίδιο μέγεθος εννοώ. Επίσης, το χταπόδι μεταφέρουμε και το προσθέτουμε στις πατάτες. Θέλω να δείξω ότι το κρεμμύδι έχει βγάλει χυμό του. Έτσι, αυτό δεν το χρειαζόμαστε, θα το ρίξουμε. Αφού το έχω στραγγίξει το κρεμμύδι, το μεταφέρω και αυτό στο μπολ. Ψιλοκόβουμε το μαϊντανό. Το κοτσάνι τους, το μόσχο, αν είναι πάρα πολύ σκληρό, όπως είναι στην περίπτωση τη δική μου, δεν το κόβω, το πετάω. Έτοιμος είναι και ο μαϊντανός μας. Προσθέτουμε το μαϊντανό. Προσθέτουμε τις ελιές τις κομμένες χωρίς κουκούτσι προαιρετικά. Προαιρετικά και την κάπαρη. Το μαύρο πιπέρι. Και το μόνο που μας έχει μείνει είναι να φτιάξουμε το dressing. Λοιπόν, εγώ έχω ένα ειδικό δοχείο που είναι για το dressing. Εσείς αν δεν έχετε τέτοιο, μπορείτε να το βάλετε σε ένα βαζάκι και να το ανακατέψετε το βαζάκι. Λοιπόν, μέσα στο βαζάκι θα στύψω ένα λεμόνι. Ωραία. Ρίχνω μέσα μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο, 2 κουταλές της σούπας ξύδι, αλάτι. Θα βάλω λίγο και θα δω αν θα προσθέσω. Το ανακατεύω. Είναι έτοιμο το dressing μου, βλέπετε πως είναι. Και το μόνο που μας έχει μείνει είναι να το προσθέσουμε το dressing πάνω στις πατάτες, πάνω στη σαλάτα μας και να το ανακατέψουμε. Ανακατεύω ξανά καλά το dressing μου και το ρίχνω πάνω στη σαλάτα. Θα το ανακατέψουμε, θα δοκιμάσουμε
το αλάτι, ίσως χρειαστούμε παραπάνω αλάτι, ίσως. Και ανακατεύουμε τη σαλάτα μας. Θα δοκιμάσω τώρα το αλάτι. Δεν χρειάζεται τίποτα απολύτως. Και αυτό που μας έμεινε είναι να σερβίρουμε σε μία σαλατιέρα. Ωραία. Και το μόνο που μας έχει μείνει είναι να το δοκιμάσω για να σας δώσω να καταλάβετε πόσο ωραία αριστουργηματική σαλάτα έχουμε φτιάξει. Και παίρνω μία πατατούλα μαζί με χταποδάκι, έτσι, και δοκιμάζω. Και δοκιμάζω. Δεν παίζεται. Με μία παγωμένη τώρα, τι να σας πω. Πιστεύω, είναι η δική μου γνώμη, ότι είναι η καλύτερη σαλάτα που υπάρχει τώρα αυτή τη στιγμή στο κανάλι μου. Και εννοείται ότι κόλλα 5 αλμπίνα, κόλλα 5 αλμπίνα, μπράβο, μπράβο. Αν σας αρέσει και φτάσατε μέχρι εδώ, ένα like, μία εγγραφή, το καμπανάκι οπωσδήποτε και οπωσδήποτε να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Μόνο ευχαριστώ θα σας πω. Και πάμε τώρα να συζητήσουμε πάνω στο αριστούργημα αυτό. Και εδώ είμαστε, τι φτιάξαμε. Λίζα, ακόμα δεν ήρθε η ώρα σου. Τι φτιάξαμε, αυτό είναι... Τι αριστούργημα σας λέω, μόλις θα το δοκιμάσετε, θα μου πείτε κι εσείς κόλλα 5 αλμπίνα και μπράβο αλμπίνα και μπράβο αλμπίνα. Θέλω να πω κάτι πριν ξεκινήσουμε, ότι σήμερα πήγα στο σούπερ μάρκετ να πάρω κάποια απορρυπαντικά και τέτοια, απορρυπαντικά τέλος πάντων, και συνάντησα μία κυρία η οποία μου λέει «Είστε ή?» Λέω «Ναι, είμαι ή». Οκ, δεν είναι πρώτη φορά, πολλοί κόσμος με αναγνωρίζει στο δρόμο και με σταματάνε. Λοιπόν, σας παρακαλώ, δηλαδή, σετάρισμα, by Albina. Και πολλοί κόσμος με σταματάει, η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω, ναι, σε διάφορα μέρη με έχουν σταματήσει, δηλαδή δεν είναι μόνο ότι με σταματάνε στα Πατήσια που μένω, αλλά σε πάρα πολλές περιοχές και στην Γλυφάδα και στην Κηφισιά. Πιστεύω ότι αν θα πάω και στις άλλες περιοχές κάποια στιγμή,
και εκεί θα υπάρχει κάποιος άνθρωπος. Γιατί έχουμε φτάσει αισίως 35.000 εγγεγραμμένους. 35.000 εγγεγραμμένους είναι ένα χωριό. Λοιπόν, εγώ δεν σας ξέρω, κάποιους, έχω και φίλους βέβαια εννοείται ότι μέσα στο κανάλι, τους οποίους γνωρίζω προσωπικά, έχω κάποιους φίλους οι οποίοι γίνανε φίλοι μέσω του καναλιού που έχουμε βρεθεί, δηλαδή η κυρία Έμι, η κυρία, δεν λέω τα επίθετα, μικρά ονόματα λέω, λοιπόν η Δήμητρα, καλά, τη Βίκη την ξέρω πριν, αυτός που γνώρισα από το κανάλι, η Τάνια, η κυρία Έμι είπα νομίζω, λοιπόν, ποια άλλη, η Ελένη, η αγαπημένη μου, επίσης, η κυρία, νομίζω Θεόνη μου έχει πει, η Δήμητρα μου έχει πει, δεν θυμάμαι, άλλη μια κυρία. Λοιπόν, εσείς με ξέρετε, εγώ δεν σας ξέρω και αυτό που ήθελα να πω, όταν βλέπετε, όταν θα με δείτε κάπου τέλος πάντων, μην διστάσετε να μου μιλήσετε, σας παρακαλώ, γιατί είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό, δηλαδή σπουδαίο αυτό που λένε οι κυρίες, όπως σήμερα που είπε η κυρία Αντιγόνη. Γεια σας κυρία Αντιγόνη, η οποία μου είπε ότι βλέπει όλα τα βίντεό μου και έχει μάθει πολλά πράγματα για μένα, πολλά πράγματα από μένα. Που και η μεγαλύτερη χαρά για μένα είναι να μου λέει ο κόσμος ότι μαγειρεύω υγιεινά. Είναι αυτό που ήθελα πάντα, είναι αυτό που πιστεύω ότι βοηθάει πολύ κόσμο να βρει και την άλλη πλευρά ενός καλού πιάτου, έτσι, δεν είναι απαραίτητα να είναι σε λάδια, να κολυμπάει κτλ. Μπορείς εξίσου ωραία να το φας με το ίδιο λάδι σε λιγότερη ποσότητα και εκτός των άλλων, αυτό που είπαμε σήμερα με την κυρία Αντιγόνη, είναι ότι μου είπε συγχαρητήρια γιατί δίνεται λύσεις ακόμα και στους ανθρώπους που έχουν μικρό πορτοφόλι. Αυτός είναι ο στόχος μου. Αυτός είναι ο στόχος μου, ακόμα και οι άνθρωποι που δεν έχουν δυνατότητα να πηγαίνουν κάθε μέρα να παίρνουν το καλό κρέας και τα λοιπά, να έχουν εναλλακτικές, να μπορέσουν να τρέφονται υγιεινά, να μπορέσουν να τρέφονται νόστιμα, έτσι. Το πλούσια δεν σημαίνει απαραίτητα και νόστιμα, έτσι, μία φασολάδα απλή είναι ένα εθνικό μας φαγητό, το οποίο μπορεί να γίνει γκουρμέ, να το κάνεις γκουρμέ, έτσι, γκουρμέ δεν σας λέω ότι να το προσθέσεις ένα από πάνω και ένα σίκο ας πούμε, όχι, γκουρμέ, δηλαδή να βάλεις τα υλικά με τέτοιο τρόπο και σε τέτοιες ποσότητες που αναδεικνύουν το όσπριο. Λοιπόν, αυτή ήταν η παρένθεσή μου και πάμε να μιλήσουμε για αυτό το αριστούργημα. Βλέπετε ότι η πατάτα είναι για να φάτε, να γευτείτε μάλλον αυτή τη σαλάτα και να ευχαριστηθείτε πολύ, πατάτα πρέπει να είναι πολύ καλής ποιότητας. Έτσι, αυτή που πήρα εγώ, σας το λέω, δεν είναι διαφήμιση, αλίμονο. Λοιπόν, αλλά την πήρα στο όχι, συγγνώμη, δεν το πήρα στο Σκλαβενίτη. Λοιπόν, το πήρα σε ένα discount market που είναι κοντά στο οδείο μου στην Πατσίων, κοντά στην Πλατεία Αμερικής. Λοιπόν, είναι πατάτες αμαλιάδος, καταπληκτικές, σας το λέω, και άρωμα έχουν και γεύση έχουν και βράσανε ακριβώς έτσι όπως χρειάζεται για μία πατατοσαλάτα. Δηλαδή, να βράσουν και να κρατάνε, να μην διαλύονται, να μην γίνουν πουρέ. Έτσι. Δεν έχω κάνει, είδατε ότι στις πατάτες δεν έχω βάλει τίποτα παραπάνω από το νερό. Ούτε αλάτι δεν είχα προσθέσει μέσα, έτσι. Λοιπόν, και έβρασε μέχρι να γίνει, μέχρι που βύθισα το μαχαιράκι και μπήκε πάρα πολύ, δηλαδή χωρίς αντίσταση, μέσα. Και όταν το έκλεισα, το άφησα κανένα 5 λεπτό πάνω στο σβησμένο μάτι,
καπακωμένο. Λοιπόν, και μετά το σούρωσα, αλλά δεν του έβαλα κρύο νερό για να σταματήσει ο βρασμός, οπότε όσο αυτά κρύωναν σιγά σιγά, λοιπόν, γινόντουσαν ακόμα από μέσα, έτσι, το κρύο, γιατί βάζουμε κρύο νερό, για να σταματήσουμε βρασμό. Εδώ δεν το έκανα αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι για την πατάτα και πάμε το χταπόδι. Λοιπόν, για να μην γίνει το χταπόδι σας σόλα, όταν θα βάλετε να το βράσετε, δεν θα του προσθέσετε τίποτα, ούτε ξύδι, ούτε αλάτι, πόσο μάλλον αλάτι, γιατί είναι τόσο αλμυρό που δεν χρειάζεται παραπάνω. Δεν χρειάζεται να βάλετε ξύδι, δεν χρειάζεται να βάλετε νερό. Αυτό που θα βάλετε είναι 2 φύλλα δάφνης και μερικούς κόκκους μαύρο πιπέρι. Και θα αφήσετε σε σιγανή φωτιά, αν είναι 9 το maximum, να το αφήσετε στο 5,5 να βγάζει το ζωμό του, τα νερά του, σιγά σιγά να το αποβάλει και να βράζει, σιγά σιγά, χωρίς να κοχλάζει πάρα πολύ, ίσα ίσα. Λοιπόν, και όταν θα φτάσει στο σημείο και έχει εξατμιστεί όλο το νερό, τότε το βγάζουμε. Αφήνουμε να κρυώσει μόνο του, έτσι όπως είναι, και μετά κόβουμε τα κομμάτια που χρειάζεται για τη σαλάτα. Με αυτόν τον τρόπο εγώ κάνω και το ξιδάτο. Δηλαδή, λοιπόν, βράζω με αυτόν τον τρόπο, αφήνω να κρυώσει, κόβω κομματάκια, το βάζω σε ένα βαζάκι, μέσα στο βαζάκι μετά βάζω λίγο σκόρδο, λίγο, δηλαδή μία σκελίδα την οποία εγώ δεν την πολυτοποιώ, δεν την κόβω, ολόκληρη βάζω μέσα στο βαζάκι. Λοιπόν, μαζί με αυτό βάζω ρίγανη, λίγο ξύδι και ελαιόλαδο και το χτυπάω. Δηλαδή κλείνω το καπάκι και το ανακατεύω και γίνεται ένα ξιδάτο κούκλα, δηλαδή ένας μεζές, αφήστε. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο θα φτιάξετε και αυτή τη σαλάτα, το χταπόδι. Λοιπόν, κρεμμύδι. Είδατε ότι σας έδειξα μαριναρισμένο κρεμμύδι, το οποίο είναι καμία σχέση δεν έχει με το κρεμμύδι αν θα το κόψετε και θα έχει αυτή την οξύτητα που έχει. Αυτό είναι κρεμμύδι. Σούπερ. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο. Αν θέλετε να είναι λιγάκι πιο γλυκό το κρεμμύδι, θα βάλετε 2 κουταλάκια του γλυκού ζάχαρη, έτσι, αλλά για τη σαλάτα αυτή δεν συνιστώ. Για κρέατα, ναι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ καλό μαρινάρισμα αυτό. Για όλες τις σαλάτες ταιριάζει, εκτός από, ας πούμε, την δική μας την Greek salad, ας πούμε, τη γνωστή, με φέτα και τέτοια. Εκεί θέλουμε το κρεμμύδι να είναι χωρίς απλά κομμένο, τίποτα άλλο. Λοιπόν, να κρατήσετε αυτή τη συνταγή, θα σας γράψω κάτω από το, στο κουτί περιγραφών, θα σας γράψω και ξεχωριστά τη μαρινάτα για κρεμμύδι. Βλέπετε ότι στην αρχή δεν σας είπα τα υλικά, το κρεμμύδι, σας ανέφερα μόνο το κρεμμύδι, δεν σας ανέφερα επιπλέον ξύδι, ζάχαρη και αλάτι, έτσι, αλλά στο κουτί περιγραφών θα το έχω, δηλαδή θα γράφω μαρινάρισμα κρεμμυδιού και θα είναι αναλυτικά όλα τα βήματα και όλα τα υλικά. Λοιπόν, ωραία, πάμε παρακάτω. Έβαλα κομμένες ελιές. Έβαλα και κάπαρι. Αυτά τα δύο ή θα το βάλετε, εγώ έκανα λίγο υπερπαραγωγή γιατί ήθελα να δοκιμάσω πώς το συνδυασμό που θα έχουν αυτά τα δύο, ας πούμε. Λοιπόν, και βλέπω ότι είναι σούπερ, δηλαδή δεν το χάλασε καθόλου. Αλλά αν δεν θέλετε να είναι τόσο αλμυρό και τόσο πικάντικο, θα το βάλετε ή το ένα ή το άλλο. Ή τις ελιές ή την κάπαρη. Όμως, σας διαβεβαιώ ότι αν δεν θα τα βάλετε αυτά τα δύο και θα βάλετε μόνο το κρεμμύδι και
τα κρεμμύδια και το λεμόνι, όλο αυτό το υπόλοιπο, θα έχει το ίδιο καταπληκτική γεύση. Οπότε κερδίζει, ναι, δεν χάνει. Καταλάβατε τι σας λέω. Αν θα το βάλετε, κερδίζει. Αν δεν θα το βάλετε, δεν θα χάσει. Πολύ απλά. Λοιπόν, τι άλλο να πω. Καλής ποιότητας λάδι, εννοείται, έτσι. Extra virgin και ούτω καθεξής, ξέρετε εσείς. Λοιπόν, και εννοείται ότι αυτό τώρα με ένα κομμάτι ψωμί που θα το κάνω εγώ τώρα, με ένα κομματάκι ψωμί δικό μου που θα το φρυγανίσω λίγο, λοιπόν θα το φάω κούκλα. Το κακό είναι ότι δεν έχω την μπύρα σπίτι, αλλά δεν πειράζει. Χωρίς την μπύρα να ξέρετε ότι και ή ουζάκι. Εγώ δεν είμαι του ούζου, αλλά αυτοί που αγαπούν το ούζο και με γλυκάνισο κιόλας, έτσι. Λοιπόν, θα το κάνετε πάρτι. Αυτή ήταν η συνταγή, καταπληκτική, υγιεινή, μεσογειακή γεύση, νόστιμη και παρουσιάσιμη και χορταστική. Να τη φτιάξετε και να μου γράψετε. Στο επόμενο βίντεο θα το κάνω με αυτό που σας υποσχέθηκα, την μιλόπιτα, λίγο διαφορετική από αυτήν που έχω στο κανάλι, στο τηγάνι. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο εγώ σας αποχαιρετώ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι, Λίζα. Παιδιά, θα πάω στο τσίρκο. Τι Λίζα, ναι παιδί μου, ναι παιδί μου, ναι παιδί μου. Όχι, μη γριλίζεις. Κοίτα εκεί. Κοίτα στα κορίτσια. Ω, μποτζούνα μου. Ναι, ναι. Λοιπόν, τι, βγήκες. Και τον οπερατέρ. Και σας αποχαιρετώ. Γεια σας, να μου είστε καλά. Γεια χαρά.